Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα κέικ πεντανόστιμο και πανεύκολο, έτσι. Θα βάλουμε και τρούφα μέσα, θα βάλουμε και κεράσι γλυκό, θα γίνει φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφόλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Είναι τόσο εύκολη η συνταγή που θα ανάψετε από τώρα το φούρνο στους 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Εδώ έχω 3 αυγά. Μία κούπα ζάχαρη 230 με 240 γραμμάρια. 2 βανίλιες, μία τσιμπιά αλάτι, και χτυπάμε για 5 λεπτά. Ωραία. Κοιτάξτε πως έχει γίνει. Έτσι. Θα βάλουμε ένα γιαούρτι 200 γραμμάρια. Είναι μία συσκευασία γιαούρτι, έτσι. Χτυπάμε για 1 λεπτό. 1 λεπτό μετά θα προσθέσω μισή κούπα βούτυρο 120 γραμμάρια. Τώρα επειδή ξέρω ότι οι συσκευασίες είναι των 200 γραμμάριων, μπορείτε να βάλετε και 100 γραμμάρια, δεν θα πειράξει, δεν θα υπάρχει πρόβλημα στη συνταγή. Γιατί έχουν αλλάξει τις συσκευασίες πλέον και συνεχίζω το χτύπημα. 1 λεπτό μετά θα προσθέσω και 125 γραμμάρια γάλα. Μισή κούπα. Εδώ έχω 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις και θα βάλω και 2 γεμάτα κουταλάκια του γλυκού baking powder. Γιατί δεν βάζω φαρινά, έχει πιο καλύτερη υφή το κέικ με αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα ανακατέψω λιγάκι να πάει το baking μου παντού και σιγά σιγά θα ενσωματώσω σε χαμηλή ταχύτητα πλέον. Αφήνουμε λίγο να ενσωματωθεί κάθε κουταλιά που βάζουμε και συνεχίζουμε. Το αφήνουμε να ενσωματωθούν καλά τα υλικά μας. Καθαρίζουμε λίγο τα τυχώματα του κάδου μας. Προαιρετικά θα βάλω 3 κουταλιές με 4 της σούπας κουβερτούρα τρούφα. Είναι περίπου 50-60 γραμμάρια. Είμαστε έτοιμοι. Θα ανακατέψω λίγο με μία σπάτουλα. Εδώ έχω ορισμένα κεράσια, έτσι μπορείτε να βάλετε βύσσινο, μπορείτε να βάλετε ό,τι γλυκό κουταλιού τι θέλετε ή έχετε. Δεν βοηθάει αυτό το μαχαίρι, καλύτερα πυρουνωτό. Κόβουμε στη μέση. Προσέξτε τώρα, εγώ τι έχω κάνει, έχω πιάσει, έχω σουρώσει το σιρόπι που τυχόν έχει το κεράσι, έτσι, το έχω πλύνει καλά και έχει στραγγίξει και τώρα κόβω στη μέση, θα του βάλω και λίγο αλεύρι για να μην μου πάει στον πάτο της φόρμας του κέικ και όλα καλά. Λοιπόν, έχω κόψει το κεράσι μου, θα πάρω μία κουταλιά, ανακατεύω λίγο. Δεν θα πάρει παραπάνω από 1 με 2 κουταλιές το πολύ. Εντάξει. Ωραία. Θα βάλω άλλη μία.
το βάλω μέσα στο κέικ, ανακατεύω λιγάκι, τα μισά δηλαδή, ανακατεύω λιγάκι. Τώρα θα βάλουμε και τα υπόλοιπα μισά. Ωραία. Εδώ έχω μία φόρμα καλά βουτυρωμένη και αλευρωμένη. Έτσι είναι η μακροστενή φόρμα. Χωράει την ίδια ποσότητα με αυτό εδώ. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά. Πάμε να το στρώσουμε λιγάκι. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο. Έτσι. 160 βαθμούς. Αντιστάσεις πάνω κάτω. Χαμηλά της χάρασας, έτσι είναι ανάλογα στο φούρνο σας, θα πάρει περίπου 50 με 60 λεπτά. Το κέικ μου είναι έτοιμο, θα το αφήσουμε να κρυώσει για να ξεφορμάνουμε. Κομμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Όπως σας είπα, 50 με 60 λεπτά θέλει περίπου ψήσιμα, είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, για χαρά σας.